Υπάρχει το φαινόμενο που λέγεται Αλβανοί. Αυτό είναι φαινόμενο παγκοσμίου ενδιαφέροντος δηλαδή. Πώς είναι δυνατόν οι Αλβανοί κατοικούν στα βουνά τους, εκεί βόρεια από την Ήπειρο, μεταξύ, στην πραγματικότητα, χοντρικά, μεταξύ Ιταλίας και Ελλάδος, θα έλεγε κανείς. Δύο περιοχές που από την αρχαιότητα έχουν παραγάγει εκατομμύρια έργα γραπτού λόγου. Δεν είναι ότι βρίσκονταν στα δάση της Ρωσίας. Ήτανε μέσα στην Ευρώπη την πιο παραγωγική σε γραπτό λόγο. Και δεν γράψανε τη γλώσσα τους μέχρι το 1900 περίπου. Τώρα, ό,τι πείτε. Δηλαδή, τι είναι αυτό το πράγμα απίστευτο. Γύρω στο 1890, τώρα, ο παππούς μου είχε γεννηθεί και ήταν 10 χρονών το 1890, τώρα είναι. Κάποιοι λόγοι Αλβανοί μαζευτήκαν και πάρε παιδιά να μην γράφουμε. Όσοι από αυτούς ήταν μουσουλμάνοι και είχαν σπουδάσει στους μετρεσέδες, είπανε να γράψουμε τη γλώσσα μας με αραβικά στοιχεία. Όσοι από αυτούς ήταν χριστιανοί ορθόδοξοι και είχαν σπουδάσει σε ελληνικά σχολεία, είπαν να γράψουμε τη γλώσσα μας με ελληνικό αλφάβητο. Και όσοι είχαν σπουδάσει στην Ιταλία σε σχολεία ιταλικά, είπαν να γράψουμε με λατινική αλφάβητο. Υπερίσχυσε η λατινική αλφάβητος και έκτοτε, γύρω στο 1900 δηλαδή, κατέληξαν ότι πρέπει να γράφονται τα αλβανικά, ώσπου να γίνουν συντακτικά, γραμματικές, να γραφούν πρώτα μικρά κειμενάκια για τα παιδιά, για τα σχολεία. Δηλαδή υπάρχουν αλβανικά σχολεία από τις αρχές του 20ου αιώνα και μετά. Τώρα, έναν αιώνα γράφουν οι Αλβανοί τη γλώσσα τους. Το λέω αυτό διότι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία υπάρχουν τέτοιοι λαοί και δίπλα τους είναι οι Έλληνες, που η γλώσσα τους ομιλείται από τα Πατριαρχία και χρησιμοποιείται από τα Πατριαρχία και γράφουν τη γλώσσα τους από το 1500 π.Χ. Και επειδή έχουν τέτοια επίδοση στη γνώση των πραγμάτων, θα έχουν και τα καλύτερα σχολεία της Βαλκανικής.